Α, ρίχνεις. Ο Σκαλίτης μας έστειλε στα βράχια. Κάνιες. Είναι ωραίο μέρος βέβαια εδώ. Έχουμε και την πραμάτια μας. Έχουμε και τον ήλιο που κοιτάζεστε. Μίτσο. Ναι. Τι έχεις να πεις? Το αυτοκίνητο δίπλα. Το αμάξι δίπλα. Τη διαδρομή από εδώ που κατεβαίνει. Τι έχουμε μπροστά, Μίτσο? Έχουμε τα μύδια. Δάκια. Και από εδώ έχουμε καλαμάκια. Ποια? Σκέτα καλαμάκια.